Γεια σας, είμαι εδώ για να σας ενημερώσω για μια νέα και επικίνδυνη απάτη που στοχεύει χρήστες του Gmail. Η Google εξέδωσε προειδοποίηση για ψεύτικα emails που φαίνονται επίσημα αλλά είναι παγίδες. Πώς λειτουργεί η απάτη? Λαμβάνετε ένα email που φαίνεται να προέρχεται από τη διεύθυνση noreplyaccounts.google.com. Το μήνυμα ισχυρίζεται ότι οι αρχές ζητούν πρόσβαση στα δεδομένα του λογαριασμού σας. Περιλαμβάνει έναν σύνδεσμο προς μια υποτιθέμενη σελίδα υποστήριξης της Google. Αν κάνετε κλικ και δώσετε τα στοιχεία σας, οι επιτιθέμενοι αποκτούν πρόσβαση στο λογαριασμό σας. Πώς να προστατευτείτε? Μην απαντάτε σε ύποπτα emails και μην κάνετε κλικ σε συνδέσμους που δεν εμπιστεύεστε. Ελέγχετε πάντα τη διεύθυνση του αποστολέα. Χρησιμοποιείτε ισχυρούς και μοναδικούς κωδικούς πρόσβασης. Ενεργοποιήστε την επαλήθευση 2 βημάτων στον λογαριασμό σας. Αν έχετε αμφιβολίες, επισκεφτείτε απευθείας το supportgoogle.com για βοήθεια. Συμπέρασμα: η ασφάλεια των προσωπικών σας δεδομένων είναι σημαντική. Μείνετε ενημερωμένοι και προσεκτικοί για να προστατευτείτε από τέτοιες απάτες. Μοιραστείτε αυτό το βίντεο με φίλους και συγγενείς για να τους ενημερώσετε επίσης. Η πρόληψη είναι το πρώτο μας firewall. Με 24 χρόνια εμπειρίας προστατεύουμε συστήματα, λογαριασμούς και επιχειρήσεις.